Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Και ακριβώς επειδή το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το μήνυμα και καθόλου τυχαία δεν θεωρώ ότι έχετε βρεθεί σε αυτό το βίντεο, χρησιμοποιώ πάντα μεγάλη αρκάνα. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη, ροζ γαλαζία. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε, τι μηνύματα έχετε να πάρετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε εδώ το πρώτο άνοιγμα, για να δούμε. Μάλιστα, ερημίτης, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Από εκεί και πέρα είναι ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πάντα έτσι απεικονίζεται και με ένα φανάρι που είναι αναμένο. Δεν σβήνει ποτέ, γιατί είναι το φως της ψυχής του και της ψυχής μας. Και αυτό το μήνυμα στέλνει ότι η αλήθεια είναι πάντα μέσα μας, η δύναμη είναι πάντα μέσα μας, ακόμα και όταν εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Ακόμα και όταν περνάμε μία δύσκολη περίοδο στη ζωή μας και νιώθουμε πραγματικά ότι δεν έχουμε καθόλου δύναμη και πώς θα τα βγάλω πέρα και πώς θα αντιμετωπίσω αυτό και πώς θα αντιμετωπίσω το άλλο. Και όμως, αν κάνουμε μία αναδρομή στο παρελθόν, θα δούμε ότι τα έχουμε καταφέρει μια χαρά, σε αντίστοιχες ή και μεγαλύτερες δυσκολίες. Αυτό λοιπόν έρχεται να υπενθυμίσει ο ερημίτης, ότι καλό είναι να κάνουμε αυτή την εσωτερική διαδρομή, ούτως ώστε να ξαναανακαλύπτουμε τη δύναμη μέσα μας. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο η κάρτα εμφανίζεται πολλές φορές μετά από μία δύσκολη περίοδο ζωής ή μετά από μία σημαντική συνειδητοποίηση, η οποία μπορεί να μας έχει απογοητεύσει, να μας έχει στεναχωρήσει, οτιδήποτε, για να μας υπενθυμίσει όλα αυτά, ότι η δύναμη είναι πάντα μέσα μας και μας περιμένει να την ξαναανακαλύψουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε δύο τεινά με τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Το πρώτο μήνυμα είναι ότι μπορεί να ζείτε ή να ζήσετε ένα μεγάλο πάθος, έναν έρωτα, μία αγάπη. Πέρα όμως από αυτό, γιατί συνήθως τις περισσότερες φορές που εμφανίζεται αυτή η κάρτα, δηλώνει το δίλημμα, μιλά για επιλογές. Είναι η αντίθεση, η διαμάχη μεταξύ πάθους και συνείδησης. Είναι η στιγμή που βρισκόμαστε πάνω σε ένα σταυροδρόμι και οι δύο δρόμοι που ανοίγονται μπροστά μας είναι ασύμβατοι και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πρέπει να γίνει μία επιλογή.
Η επιλογή συνήθως έχει να κάνει, έτσι, είναι ηθικής φύσεως, ηθικό δίλημμα. Και αυτό είναι και το μάθημα της κάρτας. Ότι δηλαδή όταν έρχεται η στιγμή να επιλέξουμε, υποχρεωτικά πρέπει να επιλέξουμε, αφού δεν μπορούμε να πηγαίνουμε σε δύο δρόμους ταυτόχρονα. Τώρα, από εκεί και πέρα, η κάρτα λέει ότι υποσυνείδητα μπορεί να έχετε ήδη κάνει αυτήν την επιλογή. Η συμβουλή της κάρτας είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας, καθώς επίσης όποια επιλογή και αν κάνετε, να ξέρετε ότι θα σας βοηθήσει στην εξέλιξή σας ως ανθρώπους. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, εύχομαι να μην έχετε διλήμματα, αλλά και να έχετε όποια απόφαση και να πάρετε θα σας πάει ένα βήμα παρακάτω στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ έχουμε το κρεμασμένο. Ο κρεμασμένος είναι μία κάρτα η οποία είναι περισσότερο εσωτερική, δεν έχει δράση και έχει να κάνει με δικούς σας προβληματισμούς, πολύ πιθανόν, και αποφάσεις που πρέπει να πάρετε ή που θέλετε να πάρετε. Σε κάθε περίπτωση ο κρεμασμένος μιλά για θυσίες, μιλά για αποφάσεις ζωής και ως εποχή, γιατί είναι από τις ελάχιστες κάρτες που αναφέρονται και σε εποχή, αναφέρεται στο φθινόπωρο. Είναι πιθανόν λοιπόν να έχετε κάτι να σκέφτεστε για το φθινόπωρο και να προβληματίζεστε. Ο κρεμασμένος λέει ότι για να πετύχεις κάτι που επιθυμείς, τις περισσότερες φορές πρέπει να θυσιάσεις κάτι άλλο. Να αφήσεις κάτι πίσω σου δηλαδή, για να κάνεις αυτό το καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σου. Και πολύ συχνά δεν είναι κάτι απτό, κάτι υλικό, αλλά ο τρόπος σκέψης. Γιατί οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ μπροστά στις αλλαγές. Θέλουμε το οικείο, το γνωστό, ακόμα κι αν δεν περνάμε καλά. Ακόμα κι αν μας εμποδίζει στη ζωή μας, εμείς αυτό προτιμάμε. Πάρτε το χρόνο σας, γιατί δεν δίνει απάντηση ο κρεμασμένος. Σας είπα ότι είναι εσωτερική κάρτα, είναι δική σας απόφαση, γιατί την ευθύνη της ζωής σας την έχετε μόνο εσείς και κανένας άλλος. Πάρτε το χρόνο σας, μην πιέζετε καταστάσεις και πάρτε την καλύτερη απόφαση για εσάς. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να αποφασίσετε για το δικό σας το καλό. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.